Λοιπόν, εδώ το πρώτο κτίριο που βλέπουμε στα δεξιά είναι η κουζίνα. Συνεχίζει πίσω το εστιατόριο, η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, και στο βάθος είναι οι δύο δασικοί οικίσκοι. Εδώ το πράσινο είναι η μεγάλη αποθήκη και δίπλα είναι οι τουαλέτες με τα ντουζ. Στόχος για φέτος ή κάποια στιγμή στο μέλλον είναι να γίνουν και τα δύο τουαλέτες και να επεκταθεί να γίνει διπλά χώρος για ντουζ. Λοιπόν, εδώ μπροστά είναι, ας πούμε, ο κεντρικός δρόμος, και από αυτό το σημείο υπάρχει αυτό εδώ το μικρό πλατό που βλέπουμε μπροστά μας. Είναι το πλατό νούμερο 4 ή πλατό του μεγάλου κεντρικού ιστού. Ας πάμε λίγο να τον δούμε. Τώρα έχουμε κόντρα τον ήλιο, είναι απόγευμα. Εδώ είναι ο ιστός. Δίπλα υπάρχει μια κατεστραμμένη ξύλινη κατασκευή με τον χαιρετισμό, η οποία θα πρέπει να συντηρηθεί και να επιδιορθωθεί, και στη συνέχεια είναι το αμφιθέατρο, χώρος πυράς. Πολλή δουλειά και αυτός, χρειάζεται πολλή δουλειά. Πάνω είναι η δασική οικίσκη, είπαμε. Εδώ είναι η τραπεζαρία ή εστιατόριο, κουζίνα. Λοιπόν, και από εδώ είμαστε, από τον ιστό. Βλέπουμε ξανά εδώ αυτό το χώρο. Συνήθως δεν τον δίνουμε για κατασκήνωση, όχι ότι δεν έχουν υπάρξει και κατασκηνώσει αυτό το πλατό. Έχουμε και εδώ πέρα χώρο. Φέτος όμως μάλλον θα δοθεί. Και εδώ πέρα μπορούν να στηθούν σκηνές. Μέχρι αυτό εδώ το σημείο. Εδώ πέρα, εδώ που βλέπετε το τζάρλι, είναι ο κεντρικός δρόμος που πάει επάνω στα κτίρια. Από αυτό το σημείο στα δεξιά μας συνεχίζει ο κεντρικός δρόμος προς την πύλη. Έτσι, και γυρνάμε πίσω και βλέπουμε και από εδώ το πλατό του ιστού ή πλατό 4, και εδώ από αυτό το σημείο είναι το πλατό 2 ή το πλατό του Αγίου Ιωάννη. Υπάρχει μια θέση εδώ για σκηνή. Βλέπετε δύο μεγάλες τεράστιες σκηνές μπορούν να στηθούν σε αυτό το κομμάτι κάτω από τα πεύκα, ή να μπουν μέχρι 3 ή και 4 ιγκλού. Συνεχίζουμε πάλι κάτω από πεύκα. Υπάρχει χώρος για άλλες δύο μεγάλες σκηνές ή 3 ιγκλού. Ο ναΐσκος του Αγίου Ιωάννη, από τον οποίο ονομάσαμε και το πλατό μας. Σε ένα αρχαίος ναός παρατημένος στο δάσος, έτσι. Λοιπόν, αριστερά από τον ναό, εδώ υπάρχει χώρος πάλι για μία-δύο σκηνές, και βλέπουμε και αυτό το χώρο που μπορεί στην άκρη προς το τυχείο να στηθούν πάλι σκηνές, ή ιστός, ή να στηθεί εδώ ένας χώρος πυράς κτλ. Το πλατό λοιπόν νούμερο 2. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το πλατό νούμερο 1. Το πλατό νούμερο 1 είναι ακριβώς κάτω από το 2, εδώ από την κεντρική πύλη που θα δούμε τώρα. Εδώ είναι η πύλη μας. Δυστυχώς έχουμε καταστροφή
της ωραίας κατασκευής που είχαμε κάνει στη Σκαπανική σχολή. Θα φροντίσουμε κάποια στιγμή να βρούμε μια λύση άλλη. Λοιπόν, και εδώ πέρα βλέπουμε την είσοδο στο πλατό νούμερο 1. Το κάτω πλατό, ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ πέρα. Θα καθαριστεί ο χώρος κάτω από αυτά τα δενδράκια, έτσι ώστε να μπορούν να μπουν κοντά στην περίφραξη σκηνές για να έχουμε το πρωί. Ο ήλιος φτάνει μέχρι εδώ, σχεδόν ο ίσκιος, το καλύπτει ο ίσκιος. Το απόγευμα έχουμε ίσκιο από την απέναντι πλευρά, αλλά έχουμε και αυτά τα δέντρα από την απέναντι πλευρά, οπότε μπορούν και εδώ να στηθούν σκηνές για να έχεις περισσότερο ίσκιο μεσημέρι προς απόγευμα. Πλάτη δηλαδή στις σκηνές του πλατό νούμερο 2. Αυτά εδώ πέρα τα δέντρα θα κλαδευτούν σε σημείο που να είναι και ασφαλής, αλλά και να χωράνε και κάποιες σκηνές δίπλα τους ή από κάτω τους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα καθαριστεί το σημείο. Είναι πολύ μεγάλο, έχει πολύ μεγάλο βάθος το πλατό και άλλος χώρος εδώ πέρα, σκιερός, για να μπουν σκηνές. Και σε αυτό εδώ το σημείο, στη γωνία ακριβώς, σκεφτόμαστε, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε φέτος, σκεφτόμαστε έναν ακόμα χώρο πυράς. Εδώ στη γωνία σκοπεύουμε να φέρουμε σύντομα μηχανήματα για να αποψηλώσουν και να κάνουν ένα επίπεδο ωραίο, έτσι ώστε ή να βγει έτσι ωραίο χορταράκι όπως έχουμε από εδώ, ή να στρώσουμε ένα ωραίο χώρο πυράς όπως είπαμε. Λοιπόν, το πλατό νούμερο 1 έχει και κάποιες διεξόδους εκεί μέσα στα έλατα στο πίσω από το πλατό 2, πίσω από τον Άισκο. Τώρα βγήκε ο ήλιος, οπότε μπορούμε να δούμε λίγο και τον ίσκιο. Κοιτάξτε, εδώ πέρα είναι σκιερό. Δυστυχώς ο ήλιος το χτυπάει ακριβώς στην είσοδό του. Τώρα η ώρα είναι γύρω στις 4 το απόγευμα, χειμώνας. Γυρίζει και διαφορετικά ο ήλιος, αλλά δεν θα έχει τρομερή απόκληση. Εδώ πάλι είναι σκιερό κάτω, οπότε υπάρχουν σημεία, αν και θεωρείται ότι το λιγότερο σκιερό, ας το πούμε έτσι, πλατό, υπάρχουν σημεία που με έξυπνη τοποθέτηση, στήσιμο των σκηνών, μπορείς να κερδίσεις ίσκιο και λίγη δροσιά. Λοιπόν, χωρίς να μπαίνεις καν στο πλατό νούμερο 2, από το πλατό νούμερο 1 μπορείς να ανεβαίνεις κατευθείαν από αυτά δίπλα από την πύλη μας και από αυτά τα σκαλοπάτια, να ανεβαίνεις στο χώρο του πλατό του ιστού, όπου θα στηθεί ίσως μια άλλη κατασκήνωση ή θα είναι ελεύθερος για παιχνίδι, για τυπικά, για οτιδήποτε θέλεις. Και από εδώ μπορείς να έρχεσαι στην κουζίνα και στη διαχείριση και στο εστιατόριο. Για να δούμε λίγο την κουζίνα πως είναι. Αυτή τη στιγμή είναι όλα στο μαύρο του στο χάλι. Λοιπόν, όπως βλέπετε υπάρχουν σκεύη, υπάρχουν ταψιά, υπάρχουν καζάνια. Αυτός είναι ο φούρνος, μεγάλος αρκετά για να χωρέσει δύο μεγάλα ταψιά. Δίπλα έχουμε πετρογκάζ με 2 μάτια. Και εδώ υπάρχει ακόμα ένα μεγάλο πετρογκάζ που θα βάλεις
τα μεγάλα καζάνια, τις μεγάλες κατσαρόλες επάνω να μαγειρέψεις το φαγητό σου. Δίπλα υπάρχει βρύση, ο νητήρας, ο νεροχύτης, υπάρχει ζεστό νερό με θερμοσύφωνα, πάγκοι εργασίας και προετοιμασίας του φαγητού, μεγάλος καταψύκτης και υπάρχουν και δύο ψυγεία. Το ψυγείο που συνήθως εδώ βάζουμε λαχανικά και φρούτα και το ψυγείο για τυροκομικά, αλλαντικά, κρέατα, τροφοθήκες και πάγκος, κάποια ντουλάπια κτλ. Αυτή είναι μεγάλη εσωτερική κουζίνα η οποία φωνάζει απελπισμένα για βοήθεια αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δίπλα σε αυτόν εδώ το χώρο ή ακριβώς πίσω από την κουζίνα, αν χρειαστεί θα στηθεί η δεύτερη εξωτερική προκάτ κουζίνα, πιο πιθανό σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, η τραπεζαρία, για να έχουμε μια εικόνα. Είναι όλος αυτός εδώ ο χώρος, η γωνιά του τζακιού για συμβούλια, φιλικές συζητήσεις. Τώρα είμαστε λίγο σκοτεινά. Αυτή τη στιγμή θερμαίνεται ο χώρος